Γεια σας, Captain Άρης εδώ και σήμερα επιτέλους μπορέσαμε και κατεβάσαμε το κανονικό Minecraft. Κάναμε μισή ώρα να το κατεβάσουμε και αυτός που μας το είπε πως θα το κατεβάσουμε είναι ο μοναδικός θρυλικός YouTuber Μοϊκανός που είναι ο ξαδερφός μου και το λένε Βασίλη Καλοκαίρι. Στα βίντεο του κάντε likes και sub, είναι πολύ ωραίο κανάλι. Και μιλάω πάρα πολύ, συγγνώμη. Αυτό το είδα. Και πάμε στο Minecraft. Έλα μια ώρα. Το skin μου. Έτσι, μπράβο, να το skin. Κοιτάξτε skin. Παίξα. Η πόλη. Δεν έχω τελειώσει. Αχ, μανούλα και Χριστέ. Μπορεί να συνεχίσω το δηλαδή θα το συνεχίσω για πάρα πολύ καιρό και θα κάνουμε και άλλα video games. Είναι αυτό ήταν. Είχε αρχίσει. Λαγκάρι, λαγκάρι, σε παρακαλώ. Νέραξε τα facecam σε να τα βάλεις. Άντε, ούτε τα glass δεν μπορείς. Ηλίθιε. Ωραία, ξανά κομπάνισα και την κεφάλα μου και δεν ξέρω γιατί το έκανα. Ήμουν Αθήνα όπως είχα πει και στο άλλο βίντεο και εκεί πέρα δεν είχα πάει για παιχνιδάκια, κοτκαμπάσα και ελκυμάσα. Πήγα για δουλειές. Παιδιά και φίλοι του σύμπαν. Μπες. Μπήκε. Ωραίο σπιτάκι κάνουμε. Ωραίο σπιτάκι. Μην πέσουμε σε καρακτηδάρες φλακίες τώρα. Βρήκα να βάλω έτσι μια πόρτα μοντέρνα. Θα πάρει το κρεβάτι. Τι κάνω? Εκεί πέρα γιατί είναι το μομπίλι. Πέρα ο φούρνος. Και αυτό. Όχι ρε. Ωραία. Γι' αυτό σας είπα, είμαι πολύ χάλια χτίστης.
Αυτό θα είναι το σπίτι μας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε likes και sub. Συγγνώμη που ήταν και το... δεν ήταν 25 δευτερόλεπτα. Αυτά που σας είπα, like και sub. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και μην ξεχάσετε και το όνομα της πόλης. Γεια σας! Έλα ρε φίλε τώρα.